Με κάθε τρόπο να αποφεύγετε να αποδίδετε στον εαυτό σας στάτους θύματος. Όσο απέσια και να είναι η κατάστασή σας, προσπαθήστε να μην κατηγορείτε γι' αυτό τις εξωτερικές δυνάμεις, την ιστορία, το κράτος, τους ανώτερούς σας, τη φυλή, τους γονείς, τη φάση της Ελλήνης, τα παιδικά χρόνια, το πότε σας έμαθαν να χρησιμοποιείτε το γιογιό. Το μενού αυτό είναι ατελείωτο και βαρετό. Τη στιγμή που φορτώνετε τις ενοχές σας σε κάποιον άλλον, υπονομεύετε τη δική σας τόλμη να αλλάξετε κάτι και μεγαλώνετε έτσι το κενό της ανευθυνότητας που με τόση χαρά γεμίζουν οι δαίμονες και οι δημαγωγοί. Επειδή η παράλυτη θέληση δεν είναι χαρά των αγγέλων. Γενικά, προσπαθήστε να σέβεστε τη ζωή, όχι μόνο για τις χαρές της, αλλά και για τις δυσκολίες της. Αποτελούν μέρος του παιχνιδιού και έχουν το εξής καλό: δεν είναι απάτη. Κάθε φορά που απελπίζεστε ή βρίσκεστε στα όρια της απελπισίας, όταν σας συμβαίνουν δυσάρεστα πράγματα ή συναντάτε δυσκολίες, να θυμάστε, είναι η ζωή που σας μιλάει στη μοναδική γλώσσα που ξέρει. Ο κόσμος είναι ατελής. Ο Χρυσός Αιώνας δεν υπήρχε και δεν θα υπάρξει ποτέ. Το μόνο που θα συμβεί με τον κόσμο είναι ότι θα γίνει μεγαλύτερος. Δηλαδή πιο πολυπληθής, χωρίς να μεγαλώσει σε διαστάσεις. Όσο και να υπόσχεται ο άνθρωπος που είχατε επιλέξει να μοιράζει την πίτα, η πίτα δεν θα γίνει μεγαλύτερη και οι μερίδες οπωσδήποτε θα γίνουν μικρότερες. Επομένως, πρέπει να στηρίζεστε στην τροφή που θα μαγειρεύετε μόνοι σας στην κουζίνα σας. Δηλαδή να κυβερνάτε τον κόσμο με τις δικές σας δυνάμεις. Τουλάχιστον εκείνο το μέρος του που σας είναι προσιτό και βρίσκεται εντός των δυνατοτήτων σας. Ο κόσμος όπου ετοιμάζεστε να βγείτε δεν έχει καλή φήμη. Δεν είναι γλυκός τόπος, όπως θα ανακαλύψετε σε λίγο, και αμφιβάλλω αν θα γίνει καλύτερος όταν θα τον εγκαταλείψετε. Αλλά είναι ο μοναδικός που έχουμε. Δεν υπάρχει εναλλακτική και αν υπήρχε, δεν υπάρχει εγγύηση ότι θα ήταν πολύ καλύτερος από αυτόν. Ιωσήφ Μπρόντσκι.